Θέλω αγάπη γιατί είσαι η αγάπη μου. Χωρίς εσένα θα χανόμουν στα πάθη μου. Εγώ θα κάνω φυλακή την αγκαλιά μου. Κι εγώ στα χέρια μου για πάντα θα σε κλείσω. Φίλες και φίλοι του Greek Music 365, καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα αφιέρωμα. Πρόκειται για ένα σπάνιο αφιέρωμα σε έναν από τους κορυφαίους ερμηνευτές που ανέδειξε ποτέ η Ελλάδα, τον ανεπανάληπτο Στράτο Διονυσίου. Είναι ένας καλλιτέχνης που το όνομά του είναι γνωστό σε κάθε γωνιά του ελληνισμού, τόσο εντός όσο και εκτός των συνόρων. Γεννημένος στην Ιδρύτα στις 8 Νοεμβρίου του 1935, ο Στράτος άφησε την τελευταία του πνοή στις 11 Μαΐου του 1990. Γεννήθηκα στην Ιδρύτα. 10 χρονών, 11 χρονών παιδί, πήγαμε Θεσσαλονίκη, οικογενειακός. Από γονείς πρόσφυγες. Πήγαμε στη Θεσσαλονίκη, εγκατασταθήκαμε εκεί, μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη. Βέβαια, πιο μπροστά είχα ορφανέψει από πατέρα, ας πούμε, και αναγκάστηκα πλέον να βγω στη δουλειά από πιτσιρίκος. Έκανα ό,τι είδος δουλειά δηλαδή μπορεί να κάνει ένας εργάτης, την έκανα και εγώ, ας πούμε. Υπήρξε δίχως καμία αμφιβολία μία από τις μεγαλύτερες μορφές του λαϊκού μας του Ταγράμμου. Μαζί με τον Στέλιο Καζατζίδη και τον Γρηγόρη Μπιθικότσι αποτελούν την τριάδα των τραγουδιστών που χάραξαν μια ολόδική τους ιστορική διαδρομή στο αυθεντικό λαϊκό τραγούδι, σημειώνοντας αναρρύθμιτες επιτυχίες. Ο Στράτος Διονυσίου ήταν ένας άνθρωπος αληθινός που εξέφραζε πάντα με ειλικρίνεια αυτό που είχε μέσα του. Ένας αυθόρμητος λαϊκός ερμηνευτής, ένα παιδί της Βιοπάλης που ξεκίνησε από τα χαμηλά για να κατακτήσει τις χρυσές πίστες της δεκαετίας του 70 και του 80, παραμένοντας στην κορυφή μέχρι εκείνη την τραγική ημέρα του Μαΐου του 90, όταν σε ψύχησε μέσα σε ένα ταξί, φίλες και φίλοι. Ήταν στο ξενοδοχείο γιατί Παρασκευή. Και έφυγε με ασθενοφόρο από εκεί. Ναι, με ταξί. Πέθανε μέσα στο ταξί, ναι. Πέθανε έξω από τις στήλες Ολυμπίους. Ναι, μπράβο. Στο ταξί. Και εσύ λοιπόν. Και πήγαμε με τα πόδια στον Ευαγγελισμό, θεωρώντας ότι θα τον δούμε. Ότι έπαθε κάτι, ρε παιδί, με την καρδιά του, αλλά δεν πέθανε. Όχι. Και όταν. Εντάξει, τώρα αυτό τώρα είναι λίγο. Μας ακούει και η μαμά και είναι λίγο μακάβριο. Όταν μπήκαμε στο νοσοκομείο, γιατί στα εξωτερικά ιατρία. Εκεί είχε και άλλους ασθενείς, οι οποίοι ήταν ζωντανοί. Και εκεί πήρα εκεί μια ελπίδα ότι εντάξει. Το φοβόσουν. Ότι είναι καλά. Μπορεί να μην γίνει ζωντανό. Ναι, γιατί έτσι μας το είπανε. Και όταν πια πήγαμε πιο μέσα και αντικρίσαμε αυτό το θέαμα, ήταν εντάξει. Τον είδες, Ναι. Τον είδες στο νοσοκομείο. Συγκλονιστική στιγμή. Εσύ, Άγγελε, έλειπες, Αμερική. Εσύ σου είχε το χειρότερο σενάριο. Ναι, είχα συναυλίες. Και με πήρε την προηγούμενη μέρα να μου βάλει τα τραγούδια που τραγούδισε το τελευταίο δίσκο. Γιατί εκείνη την περίοδο ηχογραφούσε. Και να μου βάλει τα τραγούδια από το τηλέφωνο τώρα. Τηλέφωνο στην Αμερική εγώ και με παρακάλεσε να πάω σε ένα μαγαζί εκεί στη Σπηλιά. Εγώ έκανα συναυλίες και είχαν τελειώσει. Είχα τελειώσει δηλαδή και θα έφευγα. Και μου λέει, μου λέει ένα τριήμερο, μου λέει, σε παρακαλώ πολύ στη Σπηλιά. Ήταν ένα μαγαζί, ήταν φίλος. Λέω, ρε παπά, του λέω τώρα, πού να πάω τώρα εκεί πέρα, ήταν ξέρεις μαγαζί, ας πούμε. Πιο μπουζουξίδικο, δεν μπορούσα. Μου λέει, σε παρακαλώ, κάτω για μένα, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, λέω, εντάξει, οκ. Και πάμε, ήταν Τετάρτη, ας πούμε, ξέρω εγώ πόσο ήταν, και την Πέμπτη, νομίζω Πέμπτη πέθανε, έτσι. Παρασκευή. Την Παρασκευή, ας πούμε. 11 Μαΐου, σαν τώρα. Την Παρασκευή έκανα, θα τραγουδούσα. Για πρώτο βράδυ, ναι. Και είχα ένα εκνευρισμό το βράδυ. Εδώ ήταν πρωί. Ναι. Δηλαδή, μου λέγε ο Μπουζουξής, ας πούμε, μου λέει, δεν με έχει ξαναδεί έτσι. Μου λέει, τι έχεις πάθει, ρε παιδί μου. Μου φταίγανε τα μικρόφωνα, η ορχήστρα, όλα. Τους έβρισα. Κατέβηκα κάτω, λέω, πάμε να φύγουμε. Λέω, δεν βγαίνουμε δεύτερο πρόγραμμα. Βγαίνω έξω, σκίζω την αφίσα. Μπαίνουμε στο πουλμανάκι και πάμε στο ξενοδοχείο. Το έχεις ξανακάνει αυτό, να σκίσεις αφήσεις και. Ποτέ. Μου λέει τι έχεις πάθει, ρε, μου λέει. Και πάω στο ξενοδοχείο και πέφτω να κοιμηθώ
Και χτυπάει το τηλέφωνο. Πήρε η μαμά, Και με πήρε η μαμά και μου είπε, ας πούμε. Τότε απευθείας. Σου είπε έλα ή ο μπαμπάς? Τίποτα, μου λέει ο μπαμπάς έτσι και έτσι. Το έτσι και έτσι ούτε να το πεις δεν μπορείς. Το έτσι και έτσι, θέλω να σου πω, ούτε να το πεις δεν μπορείς. Δεν μπορώ, όχι. Δεν μπορείς. Και το μαρτύριο ποιο είναι? Ότι όταν το μαθαίνεις και είσαι σε άλλη χώρα και σε άλλη πόλη να είσαι. Αυτό είναι δύσκολο. Το ταξίδι πρέπει να είναι έναν αιώνα. Μπορούσα να βρω εισιτήρια, να γυρίσουμε, γιατί θα πρέπει να τα αλλάξω τα εισιτήρια. Βρήκαμε τέλος πάντων μέσω της Ολυμπιακής από κάποιον τέλος πάντων. Για να προλάβεις την κηδεία όλα αυτά. Και ήταν Σαββάτο, Κυριακή γύρισα και Δευτέρα έγινε η κηδεία, ας πούμε. Παρά το άδοξο τέλος του, άφησε πίσω του μια τεράστια μουσική κληρονομιά. Αλλά και 3 γιους που ακολουθούν τα βήματά της στο τραγούδι. Πάνω απ' όλα, ο Στράτος ήταν αυτό που λέμε κυμπάρης. Είχε μάθει να ζει και να συμπεριφέρεται και να ντύνεται με αρχοντιά. Ήταν ένας άρχοντας. Ήταν ένας άνθρωπος πάντα περιποιημένος και καθαρός, τόσο στην εμφάνισή του όσο και στην ψυχή του. Παρά το γεγονός ότι η ζωή του ήταν γεμάτη δυσκολίες και μεγάλα βάσανα, με κορυφαίο ίσως την εμπειρία του αγγλισμού στη φυλακή. Ο Στράτος Δελυσίου είχε βιώσει την εμπειρία της φυλακής και ήξερε από πρώτο χέρι τι θα πει να βρίσκεσαι κλεισμένος σε ένα κελί. Μία περιπέτεια που πολλοί θεωρούν ότι την πλήρωσε άδικα. Ο μεγάλος ερμηνευτής απέκτησε 4 παιδιά. Τον Άγγελο, το Στέλιο και το Διαμαντή και μία κοπέλα, την Τασούλα, οι οποίοι συνεχίζουν την καλλιτεχνική τους πορεία πραγματοποιώντας εμφανίσεις τόσο στην Ελλάδα όσο και σε μεγάλες συναυλίες στην Ομογένεια. Η ιδιαίτερη αδυναμία είχε στον Άγγελο Διονυσίου, ενώ αξίζει να σημειωθεί πως την περίοδο που το δικό του χρυσό αστέρι μεσουρανούσε, είχαν κυκλοφορήσει διάφορες κακόβουλες φήμες σε όλη την Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα για τον μεγαλύτερό του γιο. Ίσως πολλοί από εσάς να τις θυμάστε ακόμα, όμως ο ίδιος ο πατέρας του, ο Στράτος, είχε βγει δημόσια και απάντησε, και τελικά εκείνες οι περίεργες βρώμες δεν επιβεβαιώθηκαν ποτέ. Όπως προαναφέραμε, ο Στράτος γεννήθηκε στην Ιδρύτα και ήταν παιδί του Άγγελου και της Στάσας, οι οποίοι ήρθαν ως πρόσφυγες από το Αϊβαλί της Μικράς Ασίας. Το 1947 η οικογένεια εγκαταστάθηκε στην Επτάλοφο των Αμπελοκήπων στη Θεσσαλονίκη. Στη συμπρωτεύουσα τον γνώριζαν όλοι πάρα πολύ καλά και τον προσφωνούσαν πάντα με τον μικρό του όνομα. Είναι εξάλλου κάτι σπάνιο στο χώρο του ελληνικού τραγουδιού το να μπορείς να αποκαλείς έναν καλλιτέχνη απλά με το όνομά του, όπως συνέβη στην περίπτωση του Στέγιου, του Στράτου ή του Νότι. Πριν καθιερωθεί, ο Στράτος ξεκίνησε να τραγουδά αμυστή σε διάφορα νυχτερινά μαγαζιά, ενώ παράλληλα εργαζόταν ως μικροπολιτής αλλά και ως ράφτης, παρακαλώ. Ως ράφτης θεωρούταν εξαιρετικός τεχνίτης. Το επαγγελματικό του ντεμπούτο ως τραγουδιστής το έκανε στο ιστορικό κέντρο Φαρίντα της Θεσσαλονίκης, ένα όνομα που οι παλαιότεροι σίγουρα θα θυμούνται μαζί με τις τότε εμφανίσεις του. Η πορεία σου στο τραγούδι ήταν εξίσου εύκολη, όπως και η κίνηση. Ναι. Σαν ξεκίνημα ήταν κάπως εύκολο. Αλλά μετά όταν μπήκαμε στο χώρο και ακολουθήσαμε αυτό το επάγγελμα ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Ο λόγος είναι ότι η δουλειά μας αυτή δεν ήταν τόσο απλωμένη όσο είναι τώρα. Και οι συνθήκες ήταν πάρα πολύ δύσκολες. Την εποχή εκείνη έπρεπε να αγαπάς πολύ το τραγούδι και ειδικά το λαϊκό τραγούδι, ας πούμε, για να προχωρήσεις.
Από εκείνα τα πρώτα του βήματα του 1959, ο Διονυσίου κατάφερε να κεντρήσει το ενδιαφέρον μεγάλων καλλιτεχνών, οι οποίοι τον παρότριναν να κατέβει στην Αθήνα για να κυνηγήσει πιο σπουδαίες συνεργασίες. Στις αρχές της δεκαετίας του 1980, η κρατική τηλεόραση είχε φιλοξενήσει ένα εξαιρετικό αφιέρωμα για το στράτο Διονυσίου, το οποίο επιμελήθηκε ο εμβληματικός ραδιοφωνικός παραγωγός και τηλεοπτικός παρουσιαστής Γιώργος Παπαστεφάνου. Παρά τα περιορισμένα τεχνικά μέσα της περίοδου, ήταν μια πολύ ποιοτική παραγωγή. Σε αυτό το αφιέρωμα, ο ίδιος ο τραγουδιστής προχώρησε σε ορισμένες αποκαλύψεις που μας φέρνουν στο μυαλό τις δηλώσεις που είχε κάνει αργότερα ο Νότης Φακιανάκης για το Στέλιο Καζατζίδη. Συγκεκριμένα ο Διονυσίου στράφηκε κατά το Στέλιο Καζατζίδη, εκφράζοντας δημόσια ένα πολύ μεγάλο παράπονο που τον βάραινε. Και τότε εκείνη την εποχή μεσουρανούσε ο Καζατζίδης, δηλαδή ήταν ό,τι έλεγε, ας πούμε, ήταν και σουξέ. Ο Καζατζίδης, ο Καβαλάς, ο Αγγελόπουλος, ο Περπινιάδης, ο Ζαγορέος, ήταν αυτοί οι τραγουδιστές τότε. Βέβαια εμένα από αυτούς όλους με απασχολούσε μόνο ο Καζατζίδης δηλαδή. Και συγκεκριμένα τότε ο Ζαμπέτας ήθελε να με πάει σε κάποια άλλη εταιρεία, γιατί μου λέει εκεί είναι η Λύκη και θα σε φάνε, και εγώ λέω δεν πειράζει, θα τυχωθώ κι εγώ εκεί και ό,τι γίνει. Τώρα το θάρρος, εγώ πίστευα στον εαυτό μου πολύ, ας πούμε, και πήγα στην εταιρεία αυτή που ήταν ο Καζατζίδης. Και αποδείχθηκε ότι, ας πούμε, τα κατάφερα, έκανα μεγάλες επιτυχίες. Έκτοτε μετά, δεν ξέρω ποιοι ήταν βέβαια οι λόγοι, κάποια στιγμή ο διευθυντής της εταιρείας αυτής μου έβαλε και υπόγραψε ένα συμβόλαιο για 5 χρόνια, ότι είμαστε ευχαριστημένοι από σένα κτλ. Και κάνω ένα συμβόλαιο για μια 5ετία και με ρίξανε στον κάλα. Φυσικά, ας πούμε, αυτά όπως το λες είναι υπερβολές. Δεν ξέρω από πού ξεκινάει αυτό το πράγμα, διότι αυτό το κύκλωμα είναι το ίδιο κύκλωμα που μιλάνε πάντα για τα ίδια ονόματα, ας πούμε. Για ονόματα τα οποία, ας πούμε, έχουν εγκαταλείψει το επάγγελμα από πολύ καιρό, χωρίς να ονομάζουμε. Και αυτό φυσικά, ας πούμε, εμένα προσωπικά με πειράζει. Δηλαδή, πώς με πειράζει? Όχι ότι αμφισβητώ την αξία αυτών των ανθρώπων, ας πούμε, είναι μεγάλη η αξία τους, αλλά πειράζομαι γιατί εγώ 20 χρόνια, ας πούμε, πολεμάω για το τραγούδι και να επιβιώσει το λαϊκό το τραγούδι και δεν ενδιαφέρονται, ας πούμε, για μας που πολεμάμε αυτή τη στιγμή και δίνουμε τον εαυτό μας, ας πούμε, για να επιβιώσει το λαϊκό τραγούδι, παρά ασχολούνται με ανθρώπους οι οποίοι το έχουν εγκαταλείψει το τραγούδι εδώ και χρόνια, ας πούμε. Παρά το γεγονός ότι ο Διονυσίου αντιμετώπιζε τότε σοβαρά οικονομικά προβλήματα, οι εμφανίσεις του στην οδό Σατονδριάνδου έγιναν η αφορμή να γνωριστεί με πολλούς συναδέλφους του. Ανάμεσα τους ήταν και η σπουδαία Κέτι Γκρέι, μία γυναίκα που υπήρξε η ψυχή του λαϊκού τραγουδιού. Εκείνη ήταν που τον πρότεινε να συνεργαστούν και έτσι ξεκίνησαν τις κοινές τους εμφανίσεις στον Αστέρα της Κοκκινιάς. Μία κίνηση που ο Στράτος δεν λησμόνισε ποτέ στην πορεία του. Την ίδια περίοδο ο Στράτος κυκλοφόρησε σε δίσκο γραμμοφώνου 45 στροφών το κομμάτι «Δεν είμαι ένοχος» σε στίχους του Χρήστου Κολοκοτρώνη. Παράλληλα είχε ηχογραφήσει για την εταιρεία Οντεόν το τραγούδι του Νίκου Μάνασε, γνωστού ως Νίκου Μαύρο, με τίτλο «Παράγκες και Παλάτια». 3 χρόνια μετά ήρθε η σημαντική συμφωνία με τη μεγάλη εταιρεία Κολούμπια. Εκεί ερμήνευσε τη διασκευή του Μπάμπη Μπακάλι «Δεν με πόνεσε κανείς», η οποία ήταν εμπνευσμένη από ινδική μελωδία, ενώ ακολούθησαν και άλλες επιτυχίες όπως «Της αγάπης μου ο δίσκος», το γνωστό ηλεκτρόφωνο, σε διασκευή του ίδιου δημιουργού. Επίσης τραγούδισε το εμβληματικό «Φύγε, φύγε» σε μουσική του Θεόδωρου Δερβενιώτη ή Αταλίδη, όπως αναφέρεται συχνά στις διασκευές, και σε στίχους του κορυφαίου Κώστα Βίρβου.
Στο ρεπερτόριό του περιέλαβε επίσης σπουδαίες επανεκτελέσεις όπως την Αχάριστη του Βασίλη Τσιτσάνη, το Παλιογέφυρο και το Πρίτο Χάραμα του Γιάννη Παπαϊωάννου, καθώς και την Μπαμπέσα του Γιώργου Μητσάκη. Δεν έλειψε φυσικά και το Φτωχομπούζουκο του Μανώλη Χιώτη. Θα πρέπει βέβαια να παραδεχτούμε πως αν και υπήρξε ένας υποδειγματικός οικογενειάρχης που στάθηκε δίπλα στη σύζυγό του και στα παιδιά του σε όλη του τη ζωή, ο Στράτος Δηλησίου είχε μια μεγάλη αδυναμία που ήταν και ο καημός του. Μα τι άλλο, οι γυναίκες. Μια νέα σελίδα στην καριέρα του ανοίγει το 1967 όταν ξεκινά τη συνεργασία του με το συνθέτη Άκη Πάνου. Ο Πάνου, μια εμβληματική προσωπικότητα του λαϊκού μας πολιτισμού, του εμπιστεύεται τραγούδια που μετατράπηκαν σε τεράστιες επιτυχίες. Ανάμεσα σε αυτά συναντάμε και Τι δεν κάνω, Γιατί καλλιγειτόνισσα, Του κόσμου το περίγελο, Ας την αφήσει και το Εγώ καλά σου τα έλεγα. Ιδιαίτερη αναφορά αξίζει στο Σταθμό του Μονάχου, ένα κομμάτι αφιερωμένο στον πόνο της ξενιτιάς και των μεταναστών, αλλά και στα τραγούδια Θα ρίξω ροδόσταμο, Ήταν ψεύτικα, Μια γυναίκα, Φέρτε το παιδί του Χάρου και Τον άχατο κουράγιο. Είναι μελωδίες που έχουν χαρακτήσει τη μνήμη όρων μας και ποιος αλήθεια δεν τις έχει ο τραγουδής. Ανοίγοντας μια παρέθεση στο σημερινό μας αφιέρωμα, αξίζει να θυμηθούμε μια εμβληματική εμφάνιση του Στράτου Διονυσίου το 1986 στην εκπομπή Καλλιτεχνικό Καφενείο του Μίμη Πλέσα. Σε εκείνο το επεισόδιο με θέμα το ελληνικό τραγούδι, ο Στράτος καθόταν στο ίδιο τραπέζι με τη Λίτσα Διαμάντη, το Μανώλη Λιδάκη, την Ελένη Βιτάλη, τον Θανάση Πολυκανδριώτη, προσφέροντας ένα απολαυστικό ζωντανό πρόγραμμα. Είναι κάτι που σπάνια συναντάμε στις μέρες μας, καθώς πολλοί σύγχρονοι λαϊκοί τραγουδιστές αποφεύγουν να τραγουδήσουν ζωντανά με την ορχήστρα τους, ίσως επειδή στερούνται εκείνο των μεγάλων και σπουδαίων φορητικών δυνατοτήτων. Νύχτα ρίξε κεραυνό, τη σκιά του που θα σβήνει να μη δω. Αν ξημερώσει σε χάνω και στα χέρια σου πάνω γέρνω σαν λιγαριά. Αν μου φύγεις δεν σημαίνει πως θα σβήσω. Έχω τόσες στη ζωή να συναντήσω. Πηγαίνοντας λίγο πίσω στο κέντρο Σούμου, ένα από τα πιο φημισμένα μαραζιά της εποχής, ο Στράτος εμφανιζόταν ως δεύτερο όνομα δίπλα στην Αθούλα Αλιφραγή. Σε αυτό ακριβώς το κέντρο τον άκουσε το 1969 ο Μίμης Πλέσας και μόλις 2 μήνες μετά δημιούργησε το συγκλονιστικό ζεμπέγικο «Βρέχει φωτιά στη στράτα μου» σε στίχους του Λευτέρη Παπαδόπουλου. Το τραγούδι γράφτηκε για τις ανάγκες της ταινίας «Ορατότης 0» του 1970 με πρωταγωνιστή τον Νίκο Κούρκουλο. Στην ταινία δεν βλέπουμε τον ίδιο το Διονυσίου. Ο Κούρκουλος απλώς τοποθετεί το δισκάκι των 45 στροφών στο pick-up και κάπως έτσι ακούσαμε για πρώτη φορά αυτόν τον τεράστιο ύμνο, ο οποίος αρχικά είχε τον τίτλο «Το κύμα πικρό». Εσύ το κάνεις αυτό? Ναι, γιατί θα σε φοβόμουν, έκανα υπομονή τόσους μήνες. Μη σ' πια. Και σε είχα προειδοποιήσει να πληρώσει γιατί θα σου βγάλει τα πράγματα στον δρόμο. Δεν μπορώ εγώ, κύριε, να έχω την. Κούλος, θα μ' ακούς? Αυτή είναι η απόφαση. Ναι.
Μετά από αυτή την τεράστια επιτυχία, η καριέρα του Στράτου πραγματικά εκτοξεύτηκε, φέρνοντας στο προσκήνιο μία σειρά από διαχρονικά τραγούδια όπως ο Παλιατζής, Μπαρλαμάδες και Μπουζούκια, το συγκλονιστικό «Ένας αετός γκρεμίστηκε», αλλά και τα «Αγάπη μου επικίνδυνη», «Φοβάμαι για τη σκιά μου» και την πασίγνωστη «Αφιλότιμη». Στις αρχές της δεκαετίας του 70, ο Στράτος δεν δίστασε να συνεργαστεί με νέες τότε τραγουδίστριες που έκαναν τα πρώτα τους βήματα, όπως η Χάρις Αλεξίου και η Λιζέτα Νικολάου. Ενώ τον είδαμε να εμφανίζεται και στην ταινία της Φίνος Φιλμ «Ο Φαντασμένος», με πρωταγωνιστή τον αξέχαστο Λάμπρο Κωνσταντάρα. Εγώ σου το αγόρασα, το στρώμα σου το φίνο. Ωστόσο, το 1973 αρχίζει μια περίοδος μεγάλης δοκιμασίας για τον κορυφαίο λαϊκό ερμηνευτή. Ενώ βρισκόταν στο απόγειο της δόξας του, με τις επιτυχίες να διαδέχονται η μία την άλλη και το καλλιτεχνικό του άστρο να λάμπει όσο ποτέ, ο Στράτος βρίσκεται μπλεγμένος σε μια απίστευτη ιστορία. Αυτή η περιπέτεια όχι μόνο σημάδεψε ανεξίτηλα την πορεία του, αλλά το γέμισε πικρία και τον εξέθεσε ανεπανόρθωτα στα μάτια της κοινής γνώμης εκείνης της εποχής. Ο Στράτος Διονυσίου συλλαμβάνεται σε μια ταραγμένη περίοδο λίγο πριν το τέλος της επταετίας, με τις κατηγορίες να αφορούν παράνομη όπλοκατοχή αλλά και ποσότητα χασίς που εντόπισαν οι αστυνομικές αρχές μέσα στο αυτοκίνητό του. Από την πρώτη στιγμή και μέχρι το τέλος της ζωής του, ο ίδιος επέμεινε στέναρα πως επρόκειτο για μια καλωστημένη συνωμοσία εις βάρος του. Για την υπόθεση της οπλοκατοχής κρίθηκε τελικά αθώος το 1974, όμως στις 9 Απριλίου του 1975 άνοιξε στο κακουριοδικείο της Θεσσαλονίκης ο φάκελος της πολύκροτης υπόθεσης για εμπορία ναρκωτικών. Τα πρωτοσέλιδα εκείνης της εποχής και οι τίτλοι των εφημερίδων ήταν ισοποδοτικοί, αποτελώντας πραγματικό κόλαφο για την μέχρι τότε λαμπρή μουσική του διαδρομή. Όλα όσα γράφονταν από τους δημοσιογράφους δημιούργησαν ένα τεράστιο εμπόδιο σε μια καριέρα που ο Στράτος είχε χτίσει με αμέτρητες προσωπικές θυσίες και σκληρή δουλειά. Την ίδια ώρα, ολόκληρος ο δημοσιογραφικός κόσμος, οι συνάδελφοί του τραγουδιστές, αλλά και η κοινή γνώμη παρακολουθούσαν εμβρόντιτοι την εξέλιξη της ακροματικής διαδικασίας. Η τελική απόφαση εκδίδεται στις 30 Μαΐου και είναι ιδιαίτερα σκληρή, καθώς τον καταδικάζει σε 3 χρόνια φυλάκιση, μονοετή στέρηση των πολιτικών του δικαιωμάτων και 3ετή εκτόπιση στα Ιωάννινα. Επρόκειτο για μια ποινή απαξιωτική και ταπεινωτική για τον καλλιτέχνη, με την απόφαση της εκτόπισης να αποτελεί παρεπόμενο της βασικής καταδίκης σύμφωνα με τον αυστηρό νόμο περί ναρκωτικών που ίσχυε εκείνη την εποχή. Ο Στράτος Διονυσίου καταφέρνει τελικά να αποφυλακιστεί την άνοιξη του 1976, κάνοντας χρήση αμνηστίας που δόθηκε κατά την περίοδο της μεταπολίτευσης από την κυβέρνηση του Κωνσταντίνου Καραμαλή. Τη στιγμή της αποφυλάκησης του, ο Στράτος νιώθει εντελώς μετέωρος και χαμένος, προσπαθώντας να βρει ξανά τα πατήματά του σε ένα κόσμο που έδειχνε να έχει αλλάξει. Σε αυτή τη δύσκολη καμπή, το μοναδικό του στήριγμα ήταν ένας συνάδελφός του που αποδείχθηκε αληθινός και μεγάλος φίλος, ο Τόλης Βοσκόπουλος. Ήταν μάλιστα ο ίδιος ο Τόλης που το 1977 στάθηκε στο πλευρό του έμπραχτα, γράφοντας
και εμπιστεύοντάς του τη μεγάλη επιτυχία αποκοιμήθηκα, δίνοντάς του την όθηση που χρειαζόταν για να επιστρέψει δυναμικά. Ακόμη και κατά τη διάρκεια του εγκλεισμού του στη φυλακή, η παρουσία του στη δισκογραφία δεν σταμάτησε, καθώς κυκλοφόρησε το άλμπουμ με το συμβολικό τίτλο «Πάλι μαζί μας». Ο σπουδαίος ερμηνευτής είχε μια μακρόχρονη συνεργασία 11 ετών με τον Γιάννη Πάριο, του οποίου το σπάνιο φωνητικό χάρισμα είχε διακρίνει πάρα πολύ νωρίς. Η αρχή έγινε το 1976 με το τραγούδι «Μινόρε Παράπονο» σε στίχους του Πάριου και μουσική του Θανάση Πολυκανδριώτη. Από το 1980 για μια ολόκληρη δεκαετία μέχρι την άνοιξη του 89 ο Στράτος συμπορεύθηκε καλλιτεχνικά με τη Μαρίνα Βλαχάκη, ενώ το τελευταίο διάστημα της ζωής του στο πλευρό του βρισκόταν η Κική Λουκά. Μάλιστα ο Διονυσίου είχε ήδη σχεδιάσει μια σειρά νέων εμφανίσεων με τη Βλαχάκη σε Θεσσαλονίκη και Τουρκία, όμως ο θάνατος τον πρόλαβε. Είναι σημαντικό ωστόσο να αποδώσουμε την πραγματική διάσταση της σχέσης του με τη Μαρίνα Βλαχάκη, καθώς οι δυο τους δεν υπήρξαν μόνο ένα επιτυχημένο καλλιτεχνικό δίδυμο, αλλά ήταν αχώριστοι σύντροφοι και στην ίδια τη ζωή. Τόσο η οικογένειά του, όσο και ο ίδιος είχαν πλήρη επίγνωση των επιλογών και των πράξεών του. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 80, ο Στράτος Διονυσίου κυριάρχησε απόλυτα, χαρίζοντάς μας μερικές από τις μεγαλύτερες επιτυχίες στην ιστορία του λαϊκού τραγουδιού. Ποιος μπορεί να ξεχάσει το «Υποκρίνεσαι», «Τα πήρες όλα», «Λέγε λέγε» ή το συγκλονιστικό «Άκου βρε φίλε». Η λίστα των επιτυχιών του μοιάζει ατελείωτη. Μόνο οι ερωτευμένοι, ο λαός τραγούδι θέλει, ο Σαλονικιός, με σκότωσε γιατί την αραπούσα, εγώ ο ξένος, ένα λεπτό περιπτερά, καλύτερα μαζί σου και τρελός, θυμήσου, της γυναίκας η καρδιά, νομίζεις, όταν κοιμηθείς και τότε μόνος. Τι να λέμε ρε παιδιά, αυτά είναι ύμνοι από τον Άρχοντα. Για να δημιουργηθούν αυτά τα διαχρονικά διαμάντια, ο Στράτος συνεργάστηκε με την ελίτ των δημιουργών της εποχής, όπως τον Τάκη Μουσαφίρη, το Θανάση Πολυκανδριώτη που είπαμε πιο πριν, το Γιάννη Πάριο, τον Αλέκο Χρυσοβέργη, το Σπύρο Γιατρά που συνεργάστηκε με τον Νότσι Φαγιανάκη, τον Τάκη Σούκα, το Σπύρο Παπαβασιλείου, το Χρήστο Νικολόπουλο και το Λευτέρη Παπαδόπουλο. Τα Χριστούγεννα του 1987 αποτέλεσαν σταθμό για εκείνον, καθώς εγγενίασε στο Σύνταγμα το δικό του νυχτερινό κέντρο με την ονομασία Στράτος, στην οδό Φιλελλήνων. Σε αυτό το μαγαζί ο Στράτος Διονυσίου παρέδιδε μαθήματα αρχοντιάς, κυριαρχώντας πάνω στην πίστα ως ένας πραγματικός άρχοντας της νύχτας. Ήταν πάντα ατσαλάκωτος και στην εντέλεια. Ο Στράτος είχε εκμυστηρευτεί στο γιο του Άγγελο, μια χαρακτηριστική του συνήθεια. Φορούσε πρώτα τα παπούτσια και μετά το κοστούμι του, ώστε να μην κάνει ούτε μία ζάρα στο φρεσκοσιδερωμένο του πουκάμισο. Ήταν τόσο σχολαστικός με την εμφάνισή του και έδινε τέτοια βαρύτητα στην εικόνα του καλλιτέχνη, που αν έβλεπε συναδέλφους του να μην είναι ευπρεπώς ντυμένοι, δεν δίσταζε ακόμη και να τους διώξει από το μαγαζί. Παράλληλα είχε και μια ιδιοτροπία. Δεν επέτρεπε σε κανέναν να του αγγίζει τα μαλλιά, τα οποία φρόντιζε πάντα ο ίδιος
με το δικό του ιδιαίτερο τρόπο. Από την ώρα που φεντινότανε, δεν ξανακαθότανε ποτέ, έτσι ήταν. Ας πούμε. Ναι, για να μην τζαλακωθεί. Για να μην τζαλακωθεί το και ακόμα το και τα χέρια του, ας πούμε, δεν έκανε την κίνηση αυτή για να μην τζαλακωθεί εδώ. Ήτανε ευθεία. Και για ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο που τραγουδούσε, που κρατούσε το μικρόφωνο κτλ. Βέβαια. Όλα αυτά εσύ τα βλέπεις από κοντά εντωμεταξύ. Τα ζούσες κάθε. Και μου έκανε εντύπωση γιατί θυμάμαι, εντάξει, λίγο με το μαλάκι είχαμε ένα θέμα. Έπαιρνε από εδώ. Ναι. Λίγο μαλάκι το έφερνε έτσι και τα λοιπά. Και με τη ΛΑΚ το έστρωνε. Ναι. Και ξέρεις, τον παρακολουθούσα γιατί το έκανε μόνος του πολλές φορές στο καμαρίνο. Ήταν και εκεί, πειθαρχία, εκεί να το φτιάξει. Και κολόνια πάντα, τέτοια πράγματα. Κάναν όλοι. Φαντάσου τώρα, έχουν περάσει 36 χρόνια από τη μέρα που έφυγε. Τη μυρωδιά της ΛΑΚ, γιατί αυτή η ΛΑΚ είναι επώνυμη, υπάρχει στο εμπόριο. Ναι, γνωστή. Όταν τη μυρίσω, δηλαδή μου έρχεται να βάλω τα κλάματα. Ναι. Άκου τώρα. Μπαμπάς. Λέω μπαμπάς, ναι. Μπαμπάς. Η φωνή του Στράτου Διονυσίου υπήρξε μία από τις πιο στιβαρές και επιβλητικές που πέρασαν ποτέ από το ελληνικό τραγούδι. Έχοντας βαθιές μουσικές επιρροές από τον πατέρα του, που ήταν ιεροψάλτης, η ερμηνεία του είχε αποκτήσει μία μοναδική, βυζαντινή και δωρική χρειά. Ο Τάκης Μουσαφίρης το χαρακτήριζε θεϊκό τραγουδιστή, καθώς είχε την απίστευτη ικανότητα να ολοκληρώνει την ηχογράφηση ενός ολόκληρου δίσκου μέσα σε πολύ λίγες ελάχιστες ώρες, αφήνοντας τους πάντες άφωνους με την ταχύτητα και την αρτιότητά του. Αντίστοιχα, ο Τάκης Σούκας είχε δηλώσει πως ο Διονυσίου ήταν ο μοναδικός ερμηνευτής που σε όλη του την πορεία δεν έχασε ποτέ τον τόνο του, ούτε για μία στιγμή. Όσο για τον Γιάννη Πάριο, η δική του ατάκα έμεινε στην ιστορία. Έλεγε πως με τη φωνή του Στράτου μπορούσες να κουρδίσεις μία ολόκληρη συμφωνική ορχήστρα. Αυτός ήταν ο άρχοντας, φίλες και φίλοι. Τη μοναδική του στιβαρότητα είχε εξέρει επανειλημμένα και ο Λευτέρης Παπαδόπουλος. Σήμερα ο γιος του, ο Στέλιος Διονυσίου, διατηρεί ζωντανή αυτή την κληρονομιά, όπως είδαμε και σε τηλεοπτικό μουσικό σόου, όπου ερμήνευσε διαχρονικά κομμάτια του πατέρα του μαζί με την Έλενα Παπαρίζου. Η αυλαία για τον μεγάλο καλλιτέχνη έπεσε πρόωρα στις 11 Μαΐου του 1990. Σε ηλικία μόλις 54 ετών, ο Στράτος έφυγε από τη ζωή λόγω ρήξης ανευρίσματος κοιλιακής αορτής, βυθίζοντας στη θλίψη το Πανελλήνιο. Η τελευταία του κατοικία δόθηκε στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Είναι συγκλονιστικό το γεγονός ότι λίγες μόλις ώρες πριν το τέλος, ο Στράτος βρισκόταν στην πίστα του μαγαζιού του, ενώ το ίδιο εκείνο απόγευμα είχε προλάβει να ηχογραφήσει μία τραγούδια για το δίσκο «Ποιος άλλος». Το άλμπομ εκείνο κυκλοφόρησε ένα μήνα μετά το θάνατό του, σπάζοντας κάθε ρεκόρ πωλήσεων. Από τα 4 παιδιά που απέκτησε ο Στράτος, ο Άγγελος και ο Στέλιος ακολούθησαν επαγγελματικά τα χνάρια του στο τραγούδι, όπως και ο Διαμαντής. Ο Στράτος είχε όμως και μία κόρη, την Τασούλα Διονυσίου, η οποία δυστυχώς έφυγε από τη ζωή τον Απρίλιο του 2012 σε ηλικία 53 ετών, νικημένη από τη λευχαιμία. Ήταν μία απώλεια που συγκλώνησε την οικογένεια και προκάλεσε βαθύτατο πόνο σε όλους τους οικείους του. Πηγαίναμε, ανοίγαμε την πόρτα και πότε τα παίρνω εγώ και πήγαινα και τον ξυπνούσα εγώ, πότε με ένα φιλί, με ένα χάδι, και μόλις ξυπνούσε μας έβλεπε, αρχίζαμε εκεί να μιλάμε, να συζητάμε, ενδιαφερόταν πάρα πολύ για το σχολείο μας, οτιδήποτε πρόβλημα είχαμε. Γενικά μας αγαπούσε πάρα πολύ όλα τα παιδιά. Ήταν πολύ στοργικός πατέρας, μας πρόσεχε.
Και εμείς πολύ το σεβόμασταν. Είμαι και λίγο συγκινημένη. Όταν είχε αρχίσει να γίνεται γνωστός, θυμάμαι μας έκανε από ένα δώρο με τον Άγγελο. Εμένα, ήταν τότε στα γενέθλιά μου, μου έκανε μία μεγάλη κούκλα που μιλούσε. Και εγώ πια την έπαιρνα, χαρές, μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν το μεγαλύτερο μου δώρο μέχρι εκείνη τη στιγμή. Γενικά, τον άρεσε πολύ η οικογένεια, ήταν πολύ δεμένος με την οικογένειά του. Ήθελε πάντα να είμαστε συγκεντρωμένοι στις γιορτές, Χριστούγεννα, Πάσχα. Όποτε βρισκόταν και αυτός στο σπίτι, ήθελε να ήταν πάντα μαζί, να ήμασταν πάντα όλοι συγκεντρωμένοι μαζί. Σαν άνθρωπος, ο πατέρας μου ήταν αισθηματίας, ήταν πολύ αισθηματίας και αυτό το έβγαζε και στα τραγούδια. Η απώλεια της Στασούλας βύθισε την οικογένεια σε βαρύ πένθος. Όμως η καλλιτεχνική φλέβα των Διονυσίου συνεχίζεται και μέσα από το τέταρτο παιδί, όπως είπαμε, το Διαμαντή Διονυσίου. Ο Διαμαντής έχει ήδη χαράξει τη δική του πορεία στο τραγούδι, έχοντας συγκεντρώσει πολλά επαγγελματικά ένσημα, θα λέγαμε, στο χώρο. Η προσωπική ιστορία του Στράτου ξεκινά ουσιαστικά το 1955, όταν παντρεύτηκε τον παιδικό του έρωτα, τη Γεωργία Λαβένη, τη γυναίκα με την οποία απέκτησε και τα 4 παιδιά του και έμεινε μαζί της μέχρι το τέλος. Πέρα από τη μουσική, ο Στράτος ήταν γνωστός για το πάθος του για τον ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης, καθώς υπήρξε ένθερμος υποστηρικτής της ομάδας και δεν δίσταζε να το αναφέρει. Αν ανατρέξει κανείς σε αποσπάσματα από τις εμφανίσεις του, όπως εκείνη στα Δειλινά το 1985, θα καταλάβει τι σήμαινε πραγματική διασκέδαση. Στο μαραζί δεν έπεφτε καρφίτσα και εκεί ζούσε κανείς την εμπειρία των πραγματικών μπουζικιών, των αυθεντικών μπουζικιών, που δύσκολα συγκρίνονται με οτιδήποτε υπάρχει σήμερα. Με λες αγάπη, μα δεν είμαι η αγάπη σου. Με λες αγάπη, μα δεν είμαι η αγάπη σου. Θέλω αγάπη γιατί είσαι η αγάπη μου. Θέλω αγάπη γιατί είσαι η αγάπη μου. Χωρίς εσένα θα χανόμουν στα πάθη μου. Ο Στράτος Διονυσίου ήταν ένας άνθρωπος με έντονη πολιτική ταυτότητα. Δήλωνε ανοιχτά υποστηρικτής της δεξιάς, της Νέας Δημοκρατίας και ανήκε στην παράταξη αυτήν, χωρίς να έχει καμία απολύτως σχέση με την αριστερά, την οποία απέφευγε συστηματικά. Υπήρξε ένας άνθρωπος με βαθιά εθνική συνείδηση. Ήταν ένας δεξιός εθνικόφρον που δεν έκρυβε ποτέ τα πιστεύω του. Παρά τις ξεκάθαρες θέσεις του, ο Στράτος δεν απέφευγε ποτέ το διάλογο, είτε σε προσωπικό είτε σε δημόσιο επίπεδο. Εξέφραζε με παρησία την άποψή του πως σε τελική ανάλυση όλα τα κόμματα κατέληγαν στα ίδια αρνητικά αποτελέσματα για τον τόπο και δεν είχε καθόλου άδικο, κάτι το οποίο συνεχίζεται να υφίσταται μέχρι και σήμερα. Είχε μια βαθιά αντιπάθεια για τους κομμουνιστές και συγκεκριμένα για τον Ελλάς, μια στάση που διαμόρφωσε μέσα από τα βιώματά του. Χαρακτηριστικά ανέφερε μια ιστορία που τον είχε επηρεάσει, σύμφωνα με την οποία στελέχη της αριστεράς είχαν δωρογακηθεί για να αφήσουν έναν διοικητή των ταγμάτων ασφαλείας, ονόματι Παπούλια, να διαφύγει. Αυτό τον οδήγησε στο συμπέρασμα πως η τότε αριστερά ήταν κατά την κρίση του σε εισαγωγικά και χωρίς εισαγωγικά πουλημένη. Ωστόσο, η κριτική του δεν περιοριζόταν μόνο προς τη μία πλευρά. Ο Στράτος Διονυσίου κρατούσε μια εξαιρετικά αρνητική στάση απέναντι στην επιρροή των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ελλάδα. Μία πτυχή της προσωπικότητάς του που πολλοί δεν γνωρίζουν. Είχε δηλώσει χαρακτηριστικά πως η Ελλάδα
λαμβάνει εντολές από τα μεγάλα αφεντικά, τους Αμερικανούς, οι οποίοι μας κρατούν διχασμένους εδώ και χρόνια. Ο Άρχοντας είχε μοιραστεί τη δουλειά από τότε. Παρομοίαζε μάλιστα τη χώρα με κοπέλα των Αμερικανών, υποστηρίζοντας πως η Ελλάδα εκτελεί τυφλά ό,τι επιθυμεί η Ουάσιγκτον. Είναι λόγια που αν τα ακούσει κανείς σήμερα, ίσως διαπιστώσει πως η οπτική του στράτου παραμένει επίκαιρη για πολλούς. Μπορούμε να συνοψίσουμε την προσωπικότητα αυτού του γίγαντα του λαϊκού τραγουδιού σε 4 βασικά σημεία. Πρώτον, ο Στράτος υπήρξε ένας αληθινός άντρας της πίστας, με μια παρουσία που επέβαλε το σεβασμό από την πρώτη στιγμή που τον έβλεπες. Δεύτερον, παρά το γεγονός ότι δεν είχε ιδιαίτερη μόρφωση και ακαδημαϊκή μόρφωση, ήταν ένας άνθρωπος εξαιρετικά συγκροτημένος, αφού είχε φοιτήσει στο πιο δύσκολο σχολείο, αυτό του πεζοδρομίου και της Βιοπάλης. Τρίτον, λάτρευε την οικογένειά του, χωρίς όμως να κρύβει τη μεγάλη του αδυναμία στο γυναικείο φύλο, μία προσωπική του επιλογή και ευθύνη, την οποία φαίνεται πως οι ειδικοί του το γνώριζαν και τα είχαν συζητήσει και δεν μας αφορούν οι περαιτέρω λεπτομέρειες. Και τέταρτον, είναι βέβαιο πως δεν θα περάσει ξανά από το ελληνικό πεντάγραμμο ένας τραγουδιστής τόσο κυμπάρης, γι' αυτό και το λέγανε Άρχοντα, ατσαλάκωτος. Ο Στράτος Διονυσίου ήταν ένας άνθρωπος σταράτος, ειλικρινής και πάνω απ' όλα μπεσαλής και έντιμος, που τιμούσε το λόγο του και την τέχνη του μέχρι την τελευταία του πρωί. Φίλες και φίλοι, αυτός ήταν εν ολίγης ο Άρχοντας, ο Στράτος Διονυσίου. Ακόμη και σήμερα τα τραγούδια του ακούγονται, οι ιστορίες του λέγονται και τον θαυμάζουμε ακόμη και σήμερα. Και όπως είπαμε, τέτοιοι άνθρωποι έχουν αφήσει το στίγμα τους στο ελληνικό πεντάγραμμο και θα μείνουν ανεξίτελοι στη μνήμη μας. Να είστε καλά, κάντε ένα like, διαδώστε αυτό το βίντεο, κάντε και ένα subscribe και συνεχίζουμε δυναμικά τα αφιερώματά μας. Παιδιά, αφήστε τα σχόλιά σας, αν σας αρέσουν να τα συνεχίσουμε. Να είστε καλά, σας χαιρετώ.